Πολλοί μπορεί να νομίζουν ότι το Roblox είναι ένα αθώο παιχνίδι που πολλοί μπορεί να το παίζουν για να περάσουν την ώρα τους ή όταν βαριούνται και έχουν μεθυκημένα. Τι και έτσι πω όμως ότι μερικές φορές το Roblox έχει παιχνίδια όπου για κάποιο λόγο δεν πρέπει να τα παίζεις ποτέ και δεν πρέπει ούτε εσύ αν είσαι κάτω από 8 χρονών να τα παίξεις. Αλλά τέλος πάντων, πολλοί πιστεύανε ότι το Roblox ήταν ένα παιχνίδι όπου ήταν για μικρά παιδιά και ήταν και πολύ ασφαλές το παιχνίδι. Μετά από λίγα χρόνια όμως αυτό άλλαξε. Άρχισαν να μπαίνουν πάρα πολλοί παιδοκτόνοι ή πολλοί απαγωγές για παιδιά και τους έγραφαν να κάνουν διάφορα πράγματα και ας πούμε παραδείγματος χάρη να μην αναπνέουν μέχρι να λιποθυμήσουν ή χειρότερα μέχρι να πεθάνουν. Αλλά τέλος πάντων δεν θα σας κάψω τόσο πολύ, πάμε κατευθείαν στο βίντεο. Ο David Staff, και ναι, αυτός ήταν ένας συνηθισμένος player που του άρεσε να παίζει Roblox. Ήθελε και αυτός να δημιουργήσει ένα παιχνίδι στο Roblox, όπως όλοι κάποιοι άλλοι players το έχουν κάνει. Επίσης, για να κάνεις κάποιο παιχνίδι στο Roblox χρειάζεται υπολογιστή και κάτι ειδικούς κώδικες, όχι κώδικες, κάτι σαν μηχανισμούς, αλλά τέλος πάντων. Του άρεσε να φτιάχνει λοιπόν παιχνίδια. Αποφάσισε να φτιάξει ένα παιχνίδι γιατί ήθελε και αυτός. Και ήθελε να πάρει και πολλούς κιόλας, πώς να σας το πω τώρα, να το παίζουμε πολύ το παιχνίδι του. Οπότε αποφάσισε να κάνει και αυτός ένα παιχνίδι. Εκεί τότε, αφού τελείωσε το παιχνίδι του, αποφάσισε να μπει και να το τσεκάρει. Μέχρι που είδε μια πολύ περίεργη μαύρη τεράστια οντότητα σαν σκιά και άρχισε να του κολλάει το πισί του, μέχρι που τον πέταξε το ίδιο του το παιχνίδι. Ναι, καλά ακούσατε, τον πέταξε το ίδιο του το παιχνίδι. Τέλος πάντων, πάμε για την ιστορία από ένα κοριτσάκι, την Εύα. Αυτό το κοριτσάκι ήταν, ή έχουμε επιτέλους μια Ελληνίδα ή έναν Έλληνα. Μια Ελληνίδα. Τέλος πάντων, η Εύα αποφάσισε να παίξει Roblox. Μέχρι που είδε τον φίλο της online. Αποφάσισε να τον κάνει join. Μέχρι που άρχισε να τον ψάχνει. Του έγραψε γεια στα σχόλια. Στο chat του έγραψε γεια. Αυτός δεν απάντησε. Άρχισε να τον ψάχνει όμως μέχρι που θυμήθηκε ότι ο φίλος της είχε πεθάνει πριν ένα χρόνο. Τώρα αυτή η ιστορία δεν γνωρίζουμε κατά πόσο είναι αληθινή, γιατί είπαμε εντάξει, υπάρχουν αυτές οι σκιές ίσως στο Roblox, μπορεί να είναι κάτι hackers, αλλά είπαμε όχι και να έχει πεθάνει ο φίλος σας και να παίζει ακόμα Roblox, αυτό δεν γίνεται. Τέλος πάντων, αν το πιστέψατε, το πιστέψατε. Πάμε στο επόμενο. Catalog Avatar Creator. Αυτό είναι ένα παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι λοιπόν, με λίγα λόγια, μπορείς να φτιάξεις ό,τι δικό σου avatar θέλεις δωρεάν, αλλά δεν θα το έχεις στο κανονικό σου account. Δηλαδή, μπορείς να το φτιάξεις μόνο για εκείνο το παιχνίδι, όχι για κανονικά. Λοιπόν, επανήλθαμε. Το Catalog Avatar Creator, όπως σας είπα, ήταν ένα παιχνίδι όπου μπορούσες να... πώς να σου το πω τώρα... όπου μπορούσες να φτιάξεις το δικό σου avatar, αλλά μόνο για εκείνο το παιχνίδι, όχι για το κανονικό σου account. Εντάξει, όλα ωραία. Θα μου πείτε πού είναι το τρομακτικό. Είχε μπει ένα κορίτσι και ήθελε να φτιάξει ένα δικό του avatar. Μέχρι που είδε κάτι από μακριά, σαν μικρή οντότητα ή μικρή σκιά, που κανείς δεν κατάλαβε ποτέ τι ήτανε. Το βίντεο δεν μπορώ να σας το βάλω να παίξει, αλλά τέλος πάντων πάμε κατευθείαν στο επόμενο. 28.0boy. Το ξέρω το username, απλά τα άλλα δεν τα ήξερα. Ο 28.0boy ήταν ένα αγόρι, όπου αποφάσισε να με Brookhaven
2 η ώρα το βράδυ. Όμως το περίεργο ήταν ότι δεν ήταν κανένας στο παιχνίδι, μα κανένας. Αυτό τον έκανε να παραξενευτεί, μέχρι που άρχισε να ψάχνει λίγο περισσότερο. Έκανε ένα σπίτι και άρχισε να ψάχνει πίσω από το σπίτι του, μέχρι που βρήκε κάτι που καλύτερα να μην πω, δεν είναι χειρονομία, αλλά μπορεί να ανατριχιάσω πολλούς από εσάς. Τέλος πάντων, βρήκε κάτι που είναι από ανθρώπινο σώμα, αλλά στο Roblox. Ωραία, αυτό το πω για να τελειώνουμε. Βρήκε νεκροκεφαλές. Νόμιζα ότι ήταν κάποιο bug ή κάποιο glitch, αλλά μετά είδα κι άλλες. Το παιδί αυτό δεν γνωρίζουμε τι έκανε μετά, αλλά έχει τραβήξει κάποιες φώτο. Μια φωτό δείχνει αυτό να είναι μόνο του στο Brookhaven απομονωμένο, χωρίς κανέναν άλλον, και μας έδειξε κιόλας ότι δεν ήταν και σε σερβερ, γιατί δεν είχε Robux. Οπότε, μετά πήγε κάπου εκεί στο δάσος και είδε βαθιά το ίδιο του το avatar. Τότε το παιδί έκανε λίγο και δεν ξαναμπήκε από το Brookhaven και πήγε στο δωμάτιο με τους γονείς του και άρχισε να τους κλαίει. Τέλος πάντων, πάμε κατευθείαν στην επόμενη. Ήταν ένας player όπου αποφάσισε να κάνει ένα challenge όπου του είχαν πει οι ίδιοι του οι viewers να πάρει το άλογο του, να το πάει σε ένα συγκεκριμένο σπίτι και όταν πάει 3 ώρα το βράδυ στο Brookhaven να το πάει κάπου αλλού. Αυτό το έκανε. Όταν πήγε το άλογο του σε αυτό το μέρος και μετά κάπου αλλού, πήγε στη βιβλιοθήκη που καιγότανε και πήρα το κόκκινο βιβλίο. Ύστερα πήγε να πάρει το άλογο του για να πάει αλλού, μέχρι που το άλογο του εξαφανίστηκε. Άρχισε να περπατάει και να το ψάχνει. Όμως τότε είδε ένα άλογο και το άλογο πάνω, είδε το άλογο να το καβαλάει ένα πολύ τρομακτικό avatar που δεν μπορώ να το δείξω. Αλλά αν αυτό το βίντεο πάει 50 likes θα την δείξω. Γιατί απλά ξέρω να βάλω φωτογραφίες, αλλά φοβάμαι ότι αυτή η εικόνα μπορεί να είναι πάρα πολύ άκυρη. Βασικά όχι πάρα πολύ άκυρη, πάρα πολύ τρομακτική για κάποιους. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και εμείς θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά.